Περπερικών ή Περπεράκιων. Η αρχαία θρακική ιερή πόλη βρίσκεται στην Ανατολική Ροδόπη, στην επικράτεια της σημερινής Βουλγαρίας και είναι χτισμένη και λαξευμένη εξ ολοκλήρου επάνω σε έναν βραχώδη λόφο ύψους 470 μέτρων, αποτελώντας σήμερα το μεγαλύτερο μεγαλιθικό σύμπλεγμα των Βαλκανίων και ένα από τα μεγαλύτερα της Ευρώπης. Στους πρόποδες του λόφου ρέει ο χρυσοφόρος ποταμός Περπερέσκα, σλαβική παράφραση της ελληνικής ονομασίας, ενώ στην πεδιάδα που απλώνεται, διάσπαρτοι δεκάδες αρχαιολογικοί χώροι μαρτυρούν εκεί την ελληνική παρουσία επί χιλιάδες χρόνια. Η έφορη κοιλάδα και οι ιδανικές συνθήκες ευνόησαν την ανάπτυξη ανθρώπινης δραστηριότητας από πολύ νωρίς. Η ανθρώπινη παρουσία στο λόφο χρονολογείται από το 5.000 π.Χ. περίπου, ενώ υπάρχει πληθώρα ευρημάτων όπως κεραμικά από την εποχή του Χαλκού και του Σιδήρου. Στους κατοίκους του λόφου φαίνεται πως υπήρχε και έντονο το αίσθημα της θρησκευτικότητας, καθώς και διαδεδομένη η λατρεία του ήλιου. Στην ηλιακή λατρεία αποδίδεται και μια οβάλ αίθουσα με κυκλικό βωμό διαμέτρου περίπου 2 μέτρων για την τέλεση θρησκευτικών τελετών. Οι ιερές τελετουργίες με ίνο και πυρ που τελούνταν εκεί έχουν οδηγήσει τους αρχαιολόγους στο συμπέρασμα πως πρόκειται για το μεγάλο ιερό του Διονύσου, καθώς αυτές οι πρακτικές παραπέμπουν αποκλειστικά στη λατρεία του Διονύσου.
Αποτελούσε ένα μεγάλο και σημαντικό ιερό της αρχαιότητας, όπου συνδέεται και με δύο διάσημες προφητείες. Η πρώτη προφητεία αφορούσε τις τιμές και δόξες που θα γνώριζε ο Αλέξανδρος κατά την περίοδο της εκστρατείας του, ενώ η δεύτερη προφητεία αφορούσε τον γαίο Ιούλιο Καίσαρα και την υπόσχεση για εξουσία και πλούτο που θα αποκτούσε. Η προέλευση όμως και η αξιοπιστία αυτών των μύθων παραμένει αμφίβολη. Οι ανασκαφές έχουν φέρει πολλά σημαντικά ευρήματα από τη δεύτερη και τρίτη χιλιετία, όπως σαγγεία και σκεύη λατρείας, μεταλλικά αντικείμενα, εργαλεία και αγαλματίδια, ενώ πιστεύετε πως χάρη στη χρήση εξελιγμένων μεταλλικών εργαλείων κατόρθωσαν οι άνθρωποι της εποχής να λαξεύσουν τον βραχώδη λόφο, δημιουργώντας αυτόν τον εντυπωσιακό χώρο. Στον λόφο επίσης αποκαλύφθηκαν από τους αρχαιολόγους και σημαντικά κτίρια, όπως ναοί, οικίες, καθώς και ένα πολυόροφο παλάτι και ένα επιβλητικό φρούριο, χτισμένα γύρω στο λόφο με μεγάλους τοίχους, πάχους σχεδόν 3 μέτρων, που χρονολογούνται από την περίοδο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Φαίνεται πως κατά τους πρώτους μετά Χριστόν αιώνες, οι δομές στο λόφο αυξήθηκαν σημαντικά, με νέα κτίσματα, ανάκτορα και τείχη. Το εντυπωσιακό μεγαλειθικό αυτό σύμπλεγμα φαίνεται πως καταστράφηκε, εγκαταλείφθηκε και ανασκευάστηκε πολλές φορές κατά τη διάρκεια της ιστορίας του. Κατά τον 5ο μετά Χριστόν αιώνα και μετά τον εκχριστιανισμό των Θρακών, το Περπερικόν έγινε επισκοπή, ενώ κατά τον 7ο έως και τον 9ο αιώνα οι Βυζαντινοί χρησιμοποιούσαν το Περπερικόν σαν κέντρο για τις επιχειρήσεις τους εναντίον των Βουλγάρων που άρχισαν να εμφανίζονται στην περιοχή. Στην κορυφή επίσης του λόφου έχει ανακαλυφθεί και ένας εκκλησιαστικός άμβονας που θεωρείται μοναδικός στη Βουλγαρία και πιστεύεται πως χτίστηκε κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Βυζαντινού αυτοκράτορα Ονόριου, τέλη 4ου με αρχές 5ου αιώνα π.Χ. Ο άμβονας έχει διασωθεί σε άριστη κατάσταση σήμερα. Επάνω του υπάρχουν περί τις 5 δυσνόητες ελληνικές επιγραφές που πιστεύεται πως πρόκειται για ψαλμούς, ενώ φέρει και έναν αετό με ανοιχτά φτερά καθώς και πλούσια σκαλιστή διακόσμηση.
Κατά τη διάρκεια των ανασκαφών έχουν έρθει και αρκετά ευρήματα και αντικείμενα της Βυζαντινής εποχής, όπως νομίσματα, μολυβοσφραγίδες, κάποιες μάλιστα και με το όνομα ενός Βυζαντινού επισκόπου, αγνώστου μέχρι σήμερα. Τα παραπάνω ευρήματα μαρτυρούν πως το Περπερικόν συνέχιζε εκτός από την αρχαιότητα, αλλά και κατά την Βυζαντινή εποχή, να αποτελεί ένα μεγάλο και σημαντικό αστικό κέντρο. Κατά τον 14ο αιώνα, το Περπερικόν θα κυριευθεί από τους Οθωμανούς, θα λαιλατηθεί ολοσχερός και εγκαταλειφθεί οριστικά μετά από χιλιάδες χρόνια συνεχούς κατοίκησης. Ξεχασμένο για πολλούς αιώνες, σήμερα το Περπερικόν ξαναρχίζει να αναδεικνύεται μέσα από τις τελευταίες αρχαιολογικές έρευνες και ανασκαφές. Σήμερα, επιβλητικό και εντυπωσιακό το θρακικό αυτό αρχιτεκτονικό θαύμα παραμένει ένα ακόμη εκτός Ελλάδας και μοναδικό στο είδος του αρχαιολογικό και ιστορικό μνημείο του ελληνισμού.